Βάλεις το στοματάκι μικρέ εσύ. Είσαι κουκλάκι. Έλα. Στάξε λίγο πυράκι ρε παιδί μου να γίνει φάση. Άποδα ρε. Έλα και εσύ αγόρι μου. Δεν έχει μαλακίες έλα εδώ. Έλα τώρα χαλάσει σειρά, έλα ρε αγόρι. Έλα δεν κάνει. Έτσι. Ωραία τα μαλάκια που έκανε. Είναι λίγο kinky αυτό, το ξέρεις. Πολύ όμως. Αγόρι μου. Το έχω. Το έχω. Το πυράκι σου. Τώρα πήρες εμένα. Εγώ δεν ήπια όμως. Εδώ, στάξε λίγο εδώ στα κορίτσια. Έχετε ποτά. Φέρε να πάω Μαλάκες. Μία με τσιγάρο τόσο σαν, μία με ποτό τόσο σαν, την τρίτη θα καεί.